Sunday, 11:04 p.m. Το μουνί σου είναι μεγάλο, είναι μικρό. Θέλω να σε καμίσω, γιο, γιο. Θα σου πάρω ένα πουλο μες στο μουνί, θα σου πάρω και δεν μάθα θες τι θα κάνεις. Δεν μπορείς να μου πεις. Είμαι ο καλύτερος MC's. Είμαι ο καλύτερος. Με τους άλλους δεν μπορείς να έρθεις εδώ. Θα πάω στο Junior, θα βγάλω τις κόμενες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Αυτός, μη ρωτάς συνέχεια ποιος. Αυτός. Your callers now here. Το μουνί σου είναι μεγάλο, όχι, δεν είναι αυτό. Είναι νέο μίξ από το Chris και τον Αντώνη. Θα σου πούμε, θα στην πούμε ρε παγώνι. Πες κάτι ρε Chris μαλάκα. Τι να πω, ο Παγώνης όλη μέρα να διαβάζει και να μην έχεις να τρώμε μαζί. Δεν μπορεί το παιδί. Δεν μπορεί να τρώει τσικεφερνό. Όλη μέρα τρώει τσικεφέρνο, παίρνει burgers. Τι να κάνει κοκακόλες, θα παχύνει το παιδί. Απ' την αρχή. Ρε Καγεωργιώργο, μη γελάς εσύ τώρα που κάναμε αυτό το μίξ με τον Chris, τον Μπλιμερινιστή. Εσύ δεν είσαι καλύτερος από τον Παγώνη, παίρνεις κόμενες και με αυτό παίζεις και καριόλης. Θα σε γαμίσουμε εμείς, είμαστε νηλιστές, θα σου πάρουμε, θα σπάσουμε τα κόκκαλα. 1, 2, 3, πώς θα ξέρω. Θα σε διαλύσουμε μαλάκα. Ο Μπλιμερινιστής είμαι εγώ, είμαι ο Chris, δεν γαμίσω ρε Γιωργακή με τον κόλο και την μπάλα θα στην μπάλα μες στον κόλο. Η μπάλα του βόλεϊ αυτή μιλώ ρε μαλάκα Γιώργο. Παίζεις κόμενες 1, 2, 3, δεν ξέρω πόσες έχεις την παίζεις στο πούστη και τον έχεις ρε μαλάκα. Θα σε βρούμε μες στον δρόμο, θα σου πήξουμε την πατσαρόλα μες στον κόλο. Μες στον κόλο. Γιο, μες στον κόλο με τον Παγώνη θα έρθει κι αυτός μαζί γιατί δεν σε γουστάρει. Σου είπε ότι πήρε γκόμενα και σου λέει πάρτα ρε μαλάκα, ποιος εσύ που νομίζω ότι θα έχεις γκόμενα. Γιο, δεν μπορείς να μου πεις γιο. Γιατί ό,τι λέω πρέπει να λέει αρχίζει με δεν μπορείς. Γιο, τι λέω πρέπει να λέει αρχίζει με δεν μπορείς. Γιο.